Europe is facing a dual challenge nowadays. One that comes from the Middle East, which is in havoc, failed states in Syria, Libya, Yemen, refugees, migrants, and it does not know how to deal with it. And on the other hand, there is a domestic challenge. In France, we had 239 people killed by jihadist terrorists in between January 2015 and July 2016. So we have to deal with that. It is something that we have never experienced, and there is a need for a joint European diagnosis of the phenomenon and also a joint European response based on this diagnosis. Η Ευρώπη μετά το διαφωτισμό έχει κατακτήσει τη δημιουργία δεδομένου κοινωνικού στάτους για την ανάπτυξη του διαλόγου και την αποδοχή των ιδεών, έστω και ιδεών αντίθετων με την κρατούσα κάθε φορά άποψη. Ο θρησκευτικός ριζοσπαστισμός, όχι κατά ανάγκη μόνο ο Ισλαμικός, αλλά και ο Εβραϊκός και ο Χριστιανικός, μπορούν να αποτελέσουν δυνάμει απειλή απέναντι σε αυτή την τεράστια πολιτισμική κατάκτηση της Ευρώπης του σήμερα. Και είμαστε εδώ για να δημιουργήσουμε ακριβώς αυτό το νέο πλαίσιο, στο οποίο όλες οι ιδέες θα μπορούν να βρουν γόνιμο έδαφος για να μπορούν να ανταλλαγούν, να δημιουργήσουν μια νέα Ευρώπη, ένα νέο κόσμο, αλλά πάντοτε με ανοχή και σεβασμό στην αντίληψη του άλλου. Η Ευρώπη δέχεται σήμερα επίθεση από τις δυνάμεις της βίας και του πολιτικού εξτρεμισμού και πρέπει να αντιδράσει τόσο εκτός Ευρώπης, στην πηγή του κακού, όσο και στο εσωτερικό της, με ψυχραιμία και σωστό σχεδιασμό. Οι απλουστεύσεις, το μαύρο άσπρο, είναι ο λόγος της μυσαλλοδοξίας των ακραίων πολιτικών δυνάμεων, των μυσαλλόδοξων πολιτικών δυνάμεων, εκείνων που έχουν τις ρίζες τους στις πιο σκοτεινές σελίδες ευρωπαϊκής ιστορίας. Σε αυτήν την απλούστευση του λαϊκισμού, οι δημοκρατικές ευρωπαϊκές κοινωνίες πρέπει να αντιδράσουν. Πρέπει να αντιδράσουν σε αυτό το λαϊκισμό, αλλά και πρέπει να προστατεύσουν και να δώσουν πλήρη ασφάλεια στους πολίτες τους.